Είναι πάρα πολύ σημαντικό και χαιρόμαστε που είμαστε σήμερα εδώ πέρα σε αυτή την πολύ ωραία προσπάθεια που βλέπουμε ότι έχει ευωδώσει καρπούς, διότι όταν άνθρωποι σαν τον κύριο Σαββάκη αναλαμβάνουν τέτοια πόστα, το μόνο σίγουρο είναι ότι θα εργαστούν σκληρά και τα αποτελέσματα για την πόλη μας αλλά και τη χώρα θα τα παρακολουθούμε, έτσι ώστε να αυξηθεί η συνεργασία μεταξύ δύο χωρών που έχουν πάρα πολλά κοινά από το κλίμα αλλά και πολλά ακόμα πολιτιστικά χαρακτηριστικά, τα οποία από τη στιγμή που έχει ανοίξει και το προξενείο εδώ θα είμαστε σε επικοινωνία για να τα γνωρίσουμε και να έρθουν με πολύ μεγάλη χαρά άνθρωποι από αυτή τη χώρα στην πόλη μας, να τη γνωρίσουν και να δουν πώς μπορούμε να αναπτυχθούμε και να εξελιχθούμε, γιατί ο στόχος είναι η βελτίωση και η εξέλιξη και η ανάπτυξη της κάθε χώρας και της κάθε περιοχής.